την Ελληνίδα ερευνήτρια και διδάκτορ του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, δόκτωρ Αναστασία Παπαδοπούλου, βράβευσε το πρωί της Κυριακής για το ερευνητικό της έργο η Περιφερειακή Ενότητα Πέλλας δια του Αντιπεριφερειάρχη κ. Θεόδωρο Θεοδωρίδη. Την δόκτωρ Αναστασία Παπαδοπούλου υποδέχθηκαν και ευχαρίστησαν για την παρουσία της στην εκδήλωση ο Αντιπεριφερειάρχης Πέλλας κ. Θεοδωρίδης και ο Δήμαρχος Έδεσας κ. Γιάννου. Έχει να κάνει με την Παπαδοπούλου, την Αναστασία, που θα έλεγα είναι συγκινητικό αυτό που πραγματικά συνέβη, αυτό που πραγματικά κατάφερε αυτή η κοπέλα από μια μικρή περιοχή της Πέλλας, κατάφερε να γίνει γνωστή σε όλο τον κόσμο και ταυτόχρονα η προσπάθεια και η δυνατότητά της αυτή μέσα από την έρευνά της να δώσει ζωή και κουράγιο σε 10 εκατομμύρια περίπου κόσμο. Πραγματικά θα ακούσετε παραπέρα και παρακάτω περισσότερα δημοκρασία. Εγώ από τη θέση που κατέχω είμαι σαν δικό μου παιδί, δεν μπορώ να πω περισσότερα. Να πω ότι νιώθω περήφανος, συγκινημένος και πραγματικά αυτό το παράδειγμα η Ελίζαμπεθ θα το τιμήσει ιδιαίτερα και δείχνει με την πράξη της αυτή πόσο σημαντικό είναι για μας να έχουμε τέτοια νέα παιδιά. Το δεύτερο είναι επίσης μια εξωστρέφεια, γιατί η κυρία Παπαδοπούλου δεν είναι από το Δήμο μας, είναι από ένα γειτονικό Δήμο και όμως δείχνουμε εμείς ότι σεβόμαστε αυτό πραγματικά που κάνει μια κοπέλα, μια νεαρή κοπέλα για την περιοχή μας, την ανάδειξη και αυτό που θα μας το αναλύσει και αυτή τι έχει κάνει. Είναι πολύ σημαντικό να έχουμε τέτοιους ανθρώπους στην περιοχή μας και σας ξαναλέω, δεν χρειάζεται πάντα να κλεινόμαστε στο μικρό άστι. Πάντα πρέπει να ανοίγουμε λίγο τους ορίζοντες μας και ευχαριστώ πάρα πολύ που ανταποκρίθηκε σε αυτό που κάνουμε σήμερα. Η δόκτωρ Αναστασία Παπαδοπούλου κατάγεται από την Κρία Βρύση Πέλλας και βραβεύτηκε ως καλύτερη νέα ερευνήτρια για το 2011 στο Παγκόσμιο Συνέδριο της Διεθνούς Εταιρείας Κυταρικής Θεραπείας για το ερευνητικό της έργο για τη θεραπεία της αρθρίτιδας. Η δόκτωρ Αναστασία Παπαδοπούλου, αποφυτώντας το Λύκειο με άριστα, εισήλθε στο πρόγραμμα σπουδών επιλογής βιοχημίας του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων το 1999. Σε διάστημα 4 ετών ολοκλήρωσε τις σπουδές της στα Ιωάννινα και το 2003 φίτησε στο μεταπτυχιακό πρόγραμμα του Τμήματος Βιολογίας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου. Στο δεύτερο έτος εκπώνησε τη διπλωματική της εργασία στη Μονάδα Γονιδιακής και Κυταρικής Θεραπείας της Αιματολογικής Κλινικής του Νοσοκομείου Παπανικολάου, σε συνεργασία με το Τμήμα Βιολογίας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου. Ο αντιπρόεδρος της Ιστορικής και Λαογραφικής Εταιρείας Έδεσας, κ. Ιωάννης Παπαλαζάρου, παρουσίασε το βιογραφικό της νεαρής επιστήμονος, καθώς και της διεθνούς της αναγνώρισης από το Παγκόσμιο Συνέδριο της Διεθνούς Εταιρείας Κυταρικής Θεραπείας. Στα πλαίσια της εργασίας της, ασχολήθηκε με την κυταρική θεραπεία σε ζωικό μοντέλο ρευματοειδής αρθρίτιδας. Γνώρισε την έρευνα και εξοπλίστηκε με πλήθος γνώσεων πάνω σε εργαστηριακές τεχνικές. Το 2006 ξεκίνησε το διδακτορικό της στο ίδιο κέντρο, εμβαθύνοντας περισσότερο στην έρευνα των κυταρικών θεραπείων για τη ρευματοειδή αρθρίτιδα και αναζητώντας απαντήσεις σε δύσκολα επιστημονικά διλήμματα και προβλήματα. Η διεθνής αναγνώριση που συνέπεσε με την ολοκλήρωση του διδακτορικού της ήρθε τον περασμένο Μάιο στο 17ο ετήσιο Παγκόσμιο Συνέδριο της Διεθνούς Εταιρείας Κυταρικής Θεραπείας, το οποίο φέτος φιλοξενήθηκε στο Ρότερνταμ της Ολλανδίας. Σε ένα συνέδριο όπου θεωρείται επιτυχία ακόμα και να γίνει δεκτή η όποια εργασία ανάμεσα στις εκατοντάδες που υποβάλλονται, η εργασία της Αναστασίας Παπαδοπούλου αξιολογήθηκε από την Επιστημονική Επιτροπή ως η καλύτερη ως προς την ιδέα, την τεχνική, τα αποτελέσματα και την παρουσίαση. Σήμερα, 4,5 χρόνια μετά, έχει πλέον ανακηρυχθεί διδάκτορ βιολογίας η Αναστασία και έχει λάβει πλήθος αριστείων και ευσήμων από εθνικούς και διεθνείς οργανισμούς συμπεριλαμβανομένου του βραβείου του νέου ερευνητή στο Παγκόσμιο Συνέδριο Κυταρικής Θεραπείας για το έτος 2011. Συνεχίζει να εργάζεται με πλήρες ωράριο και να προχωρά στην έρευνά της στην Μονάδα Γονιδιακής και Κυταρικής Θεραπείας του Νοσοκομείου Παπανικολάου ως άμυστη επιστημονική συνεργάτης. Ο κύριος Παπαλαζάρου αναφέρθηκε επίσης στη μεγάλη απογοήτευση της νεαρούς επιστήμονος όταν δεν έγινε δεκτή ερευνητική πρόταση που κατέθεσε στο πρόγραμμα Θαλής, που στοχεύει στην ενίσχυση της έρευνας και της καινοτομίας με τη χρηματοδότηση προγραμμάτων βασικής και εφαρμοσμένης έρευνας. Η μεγαλύτερη απογοήτευση ήρθε από την ελληνική επιστημονική κοινότητα.
τα προκαταρκτικά αποτελέσματα της εργασίας χρησιμοποιήθηκαν από την ερευνητική ομάδα για την υποβολή διεπιστημονικής διαπανεπιστημιακής ερευνητικής πρότασης στο πρόγραμμα Θαλής, το οποίο στοχεύει στην ενίσχυση της έρευνας και της καινοτομίας με τη χρηματοδότηση προγραμμάτων βασικής και εφαρμοσμένης έρευνας. Ωστόσο, η ίδια Επιτροπή, που δύο μέρες μετά, η ίδια αυτή πρόταση, που δύο μέρες μετά έσπασε διεθνή διάκριση από τους πλέον ειδικούς στον τομέα και στο πεδίο της κυταρικής θεραπείας, απορρίφθηκε. Με την ένδειξη δεν αξιολογήθηκε θετικά. Μάλιστα κόπηκε από την πρώτη κιόλας φάση της κρίσης και δεν συμπεριλήφθηκε καν στις 400 καλύτερες. Τελικά η έρευνα χρηματοδοτήθηκε από το Νοσοκομείο Παπα-Νικολάου και το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης και το αποτέλεσμα μας δικαίωσε, όπως λέει η Αναστασία. Και αυτό δείχνει τελικά ότι ουδής προφήτης στον τόπο του. Την απουσία χρηματοδότησης των ερευνών στην Ελλάδα υπογράμμισε ο κύριος Παπαλαζάρου και τόνισε πως η δόκτωρ Αναστασία Παπαδοπούλου εργάζεται άμυστη. Ένα από τα μεγαλύτερα εμπόδια που συνάντησε ήταν το πρόβλημα της χρηματοδότησης της έρευνας στην Ελλάδα, το οποίο δεν πλήττει μόνο το Πανεπιστήμιο, αλλά και όλους τους ερευνητικούς φορείς. Και ο αντίκτυπος του δεν περιορίζεται στη δυσκολία προμηθείας των αναλωσίμων και των αντιδραστηρίων, αλλά και στο προσωπικό που θα πρέπει να αμείβεται για να μπορεί να εργαστεί απέσπαστο. Ευτυχώς η Αναστασία είχε την υποστήριξη από τους γονείς της και είχε τη δυνατότητα να συνεχίσει την ερευνητική της δραστηριότητα. Παρά την ολοκλήρωση του διδακτορικού της, εξακολουθεί να πηγαίνει καθημερινά στη μονάδα του νοσοκομείου Παπα-Νικολάου, όπου μαζί με τους συνεργάτες της βάζουν τις τελευταίες πινελιές για τη δημοσίευση της εργασίας τους. Όσο για το μέλλον της, ακόμα δεν έχει συγκεκριμένα σχέδια, αλλά αυτό δεν την αγχώνει. Και αυτό γιατί δηλώνει φύση αισιόδοξος άνθρωπος και πιστεύει, ή τουλάχιστον έτσι λέει η ίδια και έτσι το βλέπει, ότι τα πράγματα μέχρι σήμερα της ήρθαν εύκολα. Το βέβαιο είναι πως δεν θέλει να φύγει οριστικά από την Ελλάδα, γιατί της αρέσει η ζωή εδώ. Είναι όμως πάντα ένα ενδεχόμενο που δεν το αποκλείει, αν δεν υπάρξουν βέβαια κατάλληλες συνθήκες. Η πρέσβυρα της αντιπροσωπείας της Ταϊπέη στην Ελλάδα, κυρία Ελίζα Πεθτσού, που βρέθηκε στην Έδεσα για να συμμετάσχει σε ειδική εκδήλωση που διοργανώνεται από κοινού με την Περιφερειακή Αυτοδιοίκηση Πέλλας, δόρισε φορητό υπολογιστή στη δόκτωρα Αναστασία Παπαδοπούλου, ενώ τιμητική πλακέτα παρέδωσαν στην νεαρή επιστήμονα ο αντιπεριφερειάρχης Πέλλας κ. Θεοδωρίδης και ο δήμαρχος Έδεσας κ. Γιάννου. Μια πράξη αναγνώριση, θα λέγαμε, και από την χώρα της Ταϊβάν προς το έργο της Αναστασίας Παπαδοπούλου. Η δόκτωρ Αναστασία Παπαδοπούλου ευχαρίστησε όλους όσοι την τίμησαν στην εκδήλωση αυτή με την παρουσία τους. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Αντιπεριφερειάρχη για την πρόσκλησή του σήμερα εδώ να με τιμήσει. Την κυρία Τσού, την πρέσβυρα της Ταϊβάν, θα χρησιμοποιήσω τον υπολογιστή, το καταδύναμη. Όλους τους ομιλούντες για τα καλά τους λόγια και βέβαια την οικογένειά μου, τους φίλους μου που με στηρίζουν καθημερινά και όλους εσάς που έχετε παρευρεθεί σήμερα και με τιμάτε σήμερα με την παρουσία σας. Και μου δίνετε κουράγιο να συνεχίσω.